Φίλοι και φίλες, καλώς ήλθατε στο makizubos.gr. Βρισκόμαστε στην κεντρική πλατεία των Σκοπίων και είμαστε έτοιμοι να κάνουμε ένα πολύ ωραίο οδηπορικό στην πόλη αυτή, η οποία πόλη και μέσα από τη συγκεκριμένη πλατεία ο Κύρο Γκλιγκόροφ το 1991 ανακήρυξε τη χώρα των Σκοπίων ως αυτόνομη όταν έφυγε από την ενιαία Ιουγκοσλαβία. Μεγάλη πλατεία, θα δείτε σε λίγο πλάνα και αυτά τα πολύ εντυπωσιακά αγάλματα. Εδώ βλέπουμε το άγαλμα του Φιλίππου. Ευτυχώς όμως εκεί στην επιγραφή γράφει ότι ο Φίλιππος, ο βασιλιάς της Μακεδονίας που συνδέεται με την ελληνική ιστορία. Το γράφει αυτό. Προφανώς αυτό να είναι στη συμφωνία όταν ανακηρύχθηκε τα Σκόπια ως Βόρεια Μακεδονία, να το θέσουμε καλύτερα. Μεγάλη πλατεία, 18.000 τετραγωνικά μέτρα όλη η έκταση αυτής. Γι' αυτό λοιπόν μοναδικές εικόνες έρχονται σε αυτό το πολύ εντυπωσιακό οδηπορικό. Για το ταξίδι μας στα Σκόπια δεν χρειάστηκε ιδιαίτερη σκέψη. Ξεκίνησα μαζί με την παρέα μου από την Βέρεια μέχρι τους Ευζώνους, κοντά στην 1,5 ώρα. Και από εκεί πέρασμα στα Σκόπια, το γειτονικό κρατήδιο. Πολύ εύκολη υπόθεση. Όταν βρίσκεστε στα σύνορα δεν μπορείς να μην κάνεις και μια στάση στα duty free για απαραίτητες αγορές. Αφού λοιπόν ολοκληρώσαμε με τον έλεγχο των διαβατήριων, είμαστε πλέον στο σκοπιανό έδαφος. Προς μεγάλη μας έκπληξη μάθαμε ότι και σε αυτή τη χώρα υπάρχουν διόδια. Πέρασαμε 5 τον αριθμό μέχρι να φτάσουμε στην πρωτεύουσα. Πληρώνεις και σε ευρώ εάν σε εξυπηρετεί, σε μετρητά ή με κάρτα. Υπάρχουν μερικά πολύ ενδιαφέροντα σημεία για καφέ στην πόλη, αλλά δεν θα τα βρείτε στο κέντρο. Θα πρέπει να περπατήσετε λίγο για να καταφέρετε να φτάσετε μέχρι εκεί. Η αναζήτηση, φίλοι και φίλες, ενός καλού εστιατορίου όταν είσαι σε μια πόλη που δεν τη ξέρεις είναι πολύ σοβαρή υπόθεση. Εδώ τώρα είμαστε κάπου τουριστάδικα. Ο περατέρω Πέτρος κάτι θα σας δείξει εδώ. Έχουμε και τις παρουσίες εδώ που περνάνε από μπροστά. Γεια σας κορίτσια. Λοιπόν, και θα καταλήξουμε τελικά να φάμε κάπου εδώ. Αν θες έλα λίγο από εδώ και θα καθίσουμε εδώ. Θα φάμε, να και τα κορίτσια η παρέα μας. Λοιπόν, οπότε κάτι καλό θα πάμε και συνεχίζουμε τη βόλτα μας στην πρωτεύουσα των Σκοπίων. Γεια σου ξάδερφε. Τελικά, όπως είδατε, δεν χρειάστηκε να ψάξουμε και πολύ. Ιδού το φαγητό μας για να ανακτήσουμε δυνάμεις και να συνεχίσουμε τη βόλτα μας στην αγορά των Σκοπίων με απόλυτο σύμμαχο τον καιρό. Πολλοί κόσμος πηγαίνω έρχεται, τα μαγαζιά ανοιχτά, κυρίως καφέ, ζάχαροπλαστεία και ανοιχτή αγορά που θα δούμε παρακάτω. Η βόλτα, φίλοι και φίλες, στην πρωτεύουσα των Σκοπίων συνεχίζεται κανονικά. Είμαστε εδώ πέρα σε μια αγορά η οποία έχει πάρα πολλά να προσφέρει στον ταξιδιώτη. Από παραδοσιακές στολές, όπως μπορείτε να δείτε, μέχρι ασημικά. Πάρε εδώ λίγο σε παρακαλώ τα ασημικά. Κοιτάξτε εδώ στη βιτρίνα, γίνεται χαμός. Τι άλλο, διάφορα είδη για το σπίτι, κουβέρτες, παπλώματα, τι άλλο, μαγαζί με αντίκες. Εντύπωση μου έκανε εδώ οι στολές αυτές οι στρατιωτικές, εδώ πρέπει να είναι κάτι με αντίκες. Παλαιά τηλέφωνα, βλέπετε, στολές του στρατού, τώρα ποιου, του Σκοπιανού, δεν ξέρω τώρα. Και συνεχίζουμε με τη βοήθεια της Οπερατέρ, προχωράμε. Είναι σαν να είμαστε στο μοναστηράκι αυτή τη στιγμή. Άλλοι εδώ νεαροί πίνουν καφέδες, τρώνε και συνεχίζουμε τη βόλτα κανονικά. Είναι πολύ καλό. Γεια σας. Γεια σου. Όλα καλά. Να, ευχαριστώ. Βέρεια.
Βέρεια, να τα. Τέλεια, πολύ ωραία. Και ναι, όντως ήταν ωραία. Δεν ξέρω, αλλά μου αρέσει να χάνομαι μέσα σε όλες αυτές τις καταστάσεις, σε οποιοδήποτε μέρος και αν βρίσκομαι, είτε στην Ελλάδα, είτε στο εξωτερικό. Τελικά, ξάδερφε, πώς σου φαίνεται εδώ η όλη κατάσταση? Είναι κάτι το διαφορετικό, θα μπορούσα να πω. Καταρχάς να συστηθούμε και στον κόσμο, είναι ο ξάδερφός μου, είναι ο Πέτρος Βασιλείου, συνταξιδιώτης σε αυτό το ταξίδι εδώ στα Σκόπια, στην πρωτεύουσα. Ναι, λοιπόν, εντυπώσεις? Ακόμα είμαστε στο ψάξιμο, καλές για την ώρα, εντάξει. Δεν έχουμε κάτι, εντάξει. Με το φαγητό Καλά. πώς σου φάνηκε, αγόρι? Εντάξει, δεν Με τρελάθηκα. άριστα το 10 πόσο το δίνεις? Ένα εξαράκι. Είσαι πολύ αυστηρός εσύ, Ήταν άνοστα, ήταν εντάξει. Μάλιστα. Τι να πούμε τώρα. Ωραία. Το Πάμε ψωμί λοιπόν. όμως παίρνει 10. Συνεχίζουμε λοιπόν. Τζατζίκι τώρα χωρίς σκοτάκι γίνεται. Δεν έχει. Γιαούρτι στραγγιστό με αγκούρι. Λες και το έκανε παραγγελία για μένα, Ευγενία. Μήπως είπες κάτι στα αγγλικά και δεν σε πήραμε χαμπάρι? Όχι, πώς σου φάνηκε εσένα εδώ στα Σκόπια? Πολύ ωραία, μου αρέσει. Ωραία. Μέχρι στιγμής όλα Μέχρι στιγμής όλα καλά, Εντάξει, με το φαγητό εσύ τι βαθμολογία δίνεις? Πεινούσα πάρα πολύ. Αλήθεια, εγώ σου φάνηκε καλά, Ωραία. Πάμε λοιπόν, συνεχίζουμε. Η πολύβοη ζωή, καθώς και το μπαζάρι, είναι στο βορρά της πόλης. Εκεί θα δει κανείς τα τζαμιά, τα χαμάμ, τις πλατείες, τα απίστευτα πολύχρωμα και λαμπερά καταστήματα με τα κοσμήματα, για νύφες, για κουμπάρες, για γαμπρούς. Θα δει επίσης πολύ κόσμο, πολλούς τουρίστες και πολλά υπαίθρια εστιατόρια, καθώς και αγορές. Η βόλτα, φίλοι και φίλες, συνεχίζεται κανονικά και αυτή τη στιγμή είμαστε σε ένα υπαίθριο μπαζάρι. Υπαίθριο μεν, αλλά σκεπαστό. Λοιπόν, δείτε τι γίνεται εδώ. Από ρούχα, από φαγητό, ξηρούς καρπούς, τα πάντα θα τα βρεις εδώ. Κοιτάξτε μπαχαρικό. Αν μπορούσα να σας μεταφέρω τις γεύσεις αυτή τη στιγμή, σίγουρα θα έσπαγε η μύτη σας σε εισαγωγικά. Εδώ είναι η αγορά με τα παπούτσια και με τα ρούχα. Βλέπετε, η χαρά του καταναλωτή, φίλοι και φίλες. Αυτό είναι το δεύτερο βίντεο που κάναμε, γιατί το πρώτο δυστυχώς με την εγκατάσταση εδώ την μικροφωνική μας πρόδωσε. Γι' αυτό λοιπόν πάμε άλλη μια φορά. Είχα κάνει ένα προηγούμενο βίντεο εδώ με τον φίλο μου, να συστηθούμε και πάλι. Your name again? Agon. Agon is from Tetovo and και ήρθε εδώ στα Σκόπια για ένα τριήμερο. You came here for 2 or 3 days? Yes. For education for this university? Because, για το λόγο, because what there is on here? There's a hackathon, also programming tournament, which will be held from today until Sunday. Έχει λοιπόν ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα το πανεπιστήμιό του που συνεργάζεται με το Τέτοβο και αυτός είναι ο λόγος που ήρθε με τους υπόλοιπους συμμαθητές του εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Thank you very much, my friend, again. Because τώρα πιστεύω είμαστε μια χαρά. The sound is Thank you. Η κοπέλα από εδώ θέλει να δει εάν υπάρχει το κανάλι και τα λοιπά. Γι' αυτό λοιπόν τον λόγο εγώ καλούμε να γράψω το όνομά μου στο κανάλι, στο κινητό της για να βρει το κανάλι. Okay. You are YouTube? Yes. Okay. Write Makis, M-I-K-I-S. Yes. Makis, Zubos, Z-O-U-M-P-O-S. After. Like this? No, M-P. Z-O-U. Sorry. Okay. Z M-P-O-S. MPOS. Yes. This is This- me. Oh, Yes, okay, this is nice. my channel. Make a subscribe right Yes, I now. will. Okay. Right Nice now. to meet you. Nice to meet Nice to meet you you. too. Είναι πολύ γλυκό. Που λοιπόν ολοκληρώσαμε και με τους νεαρούς μας φίλους. Η βόλτα συνεχίζεται. Αυτή τη φορά βρισκόμαστε ακριβώς στις δύο όχθες του Βαρδάρη ή του Αξίου ποταμού, το λεγόμενο κέντρο. Τεράστια νεοκλασικά κτίρια, δωρικές και κορινθιακές κολόνες και ονόκρανα γύσα